τη ρωτάς? Όπως πάντα, όχι. Όχι. Λίνα, πες μου, τι να μην κάνω όταν ψάχνω συνεργάτη για την ιστοσελίδα μου. Λοιπόν, ωραία ερώτηση και βασική. Βασικό λοιπόν όταν ψάχνεις ένα νέο συνεργάτη είναι να μην πηγαίνεις με βάση την τιμή μόνο. Να έχεις ψάξει λίγο το πορτοφόλιό του, τα έργα του, να δεις αν η αισθητική του σου ταιριάζει. Να μιλήσεις μαζί του, να δεις ότι μιλάτε την ίδια γλώσσα και καταλαβαίνεστε. Πάρα πολύ βασικό είναι να σου εξηγήσει τον τρόπο που δουλεύει και ως προς τις προκαταβολές και ως προς τα συμφωνητικά, τα οποία θα πρέπει να υπάρχουν για να υπάρχει μια κοινή γραμμή στο τι χτίζεται και όχι μου είπε σούπα και τι ωραία που τα λέμε σήμερα που είναι το πρώτο μας ραντεβού. Περίμενε γιατί έχω και εξκονάκι. Επίσης, είναι πάρα πολύ βασικό να έχεις στο μυαλό σου τον ανταγωνισμό, τι υπάρχει εκεί έξω σε σχέση με το δικό σου το επάγγελμα και να μπορείς να το προτείνεις ως εικαστικό κομμάτι λειτουργικό στον άνθρωπο που προσεγγίζεις. Θα πρέπει όμως ταυτόχρονα να έχεις στο μυαλό σου ότι δεν μιλάμε για έναν άνθρωπο που θα του κάνεις micromanagement, δηλαδή θα του πεις βάλε τα κουτάκια αυτά στα χρώματα αυτά. Θέλεις λίγο και την άποψη του συνεργάτη. Άρα, όταν ψάχνεις έναν τέτοιο συνεργάτη, πρέπει να μπορείς να του δώσεις και το χώρο να δημιουργήσει. Αν φυσικά αυτό είναι το κομμάτι που σε ενδιαφέρει.